πόσες κακουχίες έχεις περάσει στη ζωή σου? Αρκετές. Ποιος μοιάστηκε? Ίσως η πολίτικη σου άνθρωποι. Κάποιοι είχαν μια σοβαρή ασθένεια και μπήκαν στο νοσοκομείο. Τι μοιάστηκαν? Η γειτονιά? Κάποιος έμαθε τη γειτονιά ότι είσαι άρρωστος. Περνάει από κάτω και λέει: τι κάνει τάδε? Μα δεν τα μάθες. Έχει καρκίνο. Σώπα βρε παιδί μου. Έπαθε τέτοιο πράγμα. Με το που θα γυρίσει στη γωνία και θα ξεχάσει. Δεν με νοιάζει. Δεν τον ενδιαφέρει καν. Μπαίνεις στο σούπερ μάρκετ και μαθαίνεις ότι κάποιος από την πολυκατοικία σου, από τον δίπλα, από τον παραδίπλα, έχανε. Και ήταν και μέρας, ήταν σε άλλο χρονιά. Έρχεται κάποιος λέει τα ναι, τα μάθες, τα άδω, 40 χρονών, πέθανε, καρδιακός. Σαν το παιδί, αυτός τόσο νέος. Έλες, πώς έγινε αυτό το πράγμα? Το καφέ θα μου έκανε. Αχ, το που γυρίσεις. Δεν είναι δυνατόν. Με το που θα γυρίσεις στη γωνία, θα σκεφτείς. Αχ, το παιδί, κάτι κάνω να δεν γυρίσω. Αχ, το ξέχασα. Θυμάσαι σπίτι σου. Ούτε καν το θυμάσαι. Πόσες φορές σκέφτηκες ότι ο διπλανός δεν έχει καν να φάει και όχι να πας να διαγράψεις κάτι? Όχι. Σκέφτηκες ότι υπάρχουν άνθρωποι τώρα λυπήσου και πέρασαν ενεργεία για πολλά χρόνια και δεν είχαν να φάνε και εσύ το μόνο που σε ένιωσε είναι να πάρεις τη σωστή κρέμα για τα μαλλιά σου ή τη σωστή κρέμα για το πρόσωπό σου? Το σκέφτηκες? Όχι. Και δεν σε αφορούσε τίποτα πέρα από την κάρτα, πέρα από τον πόλεμο. Τίποτα δεν αφορά κανέναν πέραν από τον πόλεμο. Ας παραδεχτούμε αυτό το πράγμα. Κανένας δεν ενδιαφέρεται για κανέναν. Δεν τον νοιάζει. Ούτε στη χαρά, ούτε στη λύπη. Μη σας πω ότι η χαρά σου δημιουργεί λύπη στους άλλους. Παντρεύει η άλλη την κόρη της. Και έχει πάρει ένα γαμπρό πιο πλούσιο, πιο καλό από ότι η δική σου κόρη. Θα χαρεί? Να σας πω εγώ, όχι. Δεν θα χαρεί. Θα κάνει ότι χαίρεται, αλλά δεν θα χαρεί. Γιατί μέσα της θα υφέρει το φίδι της σύγκρισης. Αυτή είναι. Αυτή είναι η άνθρωποι. Πραγματικά αυτή είναι η άνθρωποι. Αυτή είναι. Αυτή είναι. Αυτή είναι. Και δεν θα αλλάξει. Γιατί ο άνθρωπος από την φάση του έτσι είναι και έτσι θα είναι. Γεια σας ποτέ. Αν υποφέρει ο διπλανός, ο αδερφός σου, αν είχε να φάει, αν ήταν άνεργος, αν ήθελε ψυχολογική υποστήριξη. Τι? Τα ψυχολογικά τα αφήνουμε απ' έξω? Δεν μετράνε τα ψυχολογικά? Είμαστε όλοι χαρούμενοι σε αυτή την κοινωνία? Ψυχολογική υποστήριξη δεν χρειάζεται κανένας? Τους πετάμε τους ανθρώπους στον κάδο απορριμμάτων? Ναι μωρέ, το ξέχασα. Είμαστε όλοι τόσο δυνατοί που δεν χρειαζόμαστε κανέναν δίπλα μας. Δεν υπάρχει αυτό. Κανένας δεν βοηθάει κανέναν. Γιατί δεν τους νοιάζει. Εάν πει σε κάποιον, αχ, έχω ένα πρόβλημα γιατί ψυχολογικά δεν είμαι καλά σήμερα, ξέρετε τι θα σκεφτεί από μέσα του? Ωραία, πούστη τώρα, τι πρέπει να κάτσω τώρα να σκεφτώ αυτό το πράγμα? Με το που θα κλείσετε το τηλέφωνο,
Θα πει, ωραία, πώς τη μου, τώρα τι ήθελε κι αυτή, να μην την ξαναπάρω, κάτσε. Φεύγει από πάνω του ένα βάρος. Πας πίνεις έναν καφέ με κάποιον. Έχω πιει καφέδες με πολλούς ανθρώπους. Ξέρω ότι μόλις γυρνάνε σπίτι τους, με θάβουν. Το ξέρω πάρα πολύ καλά. Διότι όταν πίνω καφέ με κάποιον που θάβει άλλους, σίγουρα θάβει και εμένα. Το ξέρω. Πάρα πολύ καλά το ξέρω. Παρ' όλα αυτά πρέπει και αυτοί να ξέρουν ότι και εγώ τους θάβω. Παιδιά, έτσι πάει αυτό. Με χλευάζουν, το ξέρω. Το ξέρω. Τους χλευάζω κι εγώ. Διότι αυτός είναι ο άνθρωπος. Του αρέσει να χλευάζει τον άλλον. Να πιστεύει ότι ο άλλος είναι γελίος και ότι αυτός δεν είναι. Του αρέσει να πιστεύει ότι όλοι είναι για χάπια, ενώ αυτός είναι ο φυσιολογικός. Ο φυσιολογικός. Τι θα πει φυσιολογικός? Τα μούτρα του τα κοίταξε στον καθρέφτη. Έκανε ψυχοθεραπεία καμιά φορά. Και αφού λέει ότι είναι καλά ψυχολογικά, κοίταξε να βοηθήσει το συνάνθρωπό του. Γιατί το παίζεις μάγκας τότε? Γιατί? Γιατί? Είσαι μάγκας? Είσαι μάγκας, Σου αρέσει αυτό που κάνεις. Να κατακρίνεις τους άλλους. Σου αρέσει. Αυτή είναι η ποιότητά σου. Έτσι κι αλλιώς. Αυτοί είμαστε λοιπόν. Κρίνουμε και κατακρίνουμε τους άλλους. Πάει και αυτό. Έρχεται η ώρα που πεθαίνεις. Ποιος νοιάζεται? Θα νοιαστεί τη μία μέρα αν είναι συγγενής σου, αδερφός σου, ξάδερφός σου. Δεν μιλάω για μητέρες και παιδιά. Τα βγάζω απ' έξω. Και δεν μιλάω για δεμένα αδέρφια, γιατί υπάρχουν και αυτά. Θα νοιαστεί τη δεύτερη, θα νοιαστεί την τρίτη, την τέταρτη μέρα. Σε έχει ξεγράψει. Δεν υπάρχει στο μνημονικό του. Τέλος. Δεν υπάρχεις. Σε έχει ξεχάσει. Και μόλις έρθει τα 40, ξέρεις τι θα πει? Ωρε πούστη, πρέπει να πάω. Όχ, είναι και τα 40. Ωρε, πρέπει να πάω στα 40. Τι καλά να μην πήγαινα. Έναν άνθρωπο με τον οποίο πέρασες πράγματα, μοιράστηκες μαζί του. Δεν τον νοιάζει. Κανέναν δεν νοιάζει τίποτα. Τους νοιάζει ο κόλος τους. Τους νοιάζει να έχουν ωραία μάσκα για τα μαλλιά, ωραία καλλυντικά για τα χέρια και δεν νοιάζεται αν εσύ πεινάς, αν έχεις πρόβλημα ψυχολογικό, αν έχεις πρόβλημα οικονομικό. Δεν τους νοιάζει. Κοίτα, αυτό δεν το διαπίστωσα τώρα, ούτε το λέω για να κάνω μάθημα. Αυτό το ξέρω από πάρα πολύ μικρή. Είμαι 53 τώρα. Αν είναι δυνατόν στα 53 να έχω βγάλει αυτό το συμπέρασμα, θα ήμουν ηλίθια. Απλά κάποιοι νομίζουν ότι είμαι ηλίθια και γι' αυτό βγάζω αυτό το βίντεο, διότι ηλίθια δεν υπήρξα, ούτε θα υπάρξω. Κάποιοι νομίζετε ότι έχω ένα link και ότι μπορείτε να με κοροϊδέψετε και ότι πίσω από την πλάτη μου πίνουμε τον καφεδάκο ή λέμε κάποια πράγματα ή αναρτάω κάποιες βλακίες, ότι έχω θέμα. Εσείς το έχετε το θέμα. Γιατί μόλις πάτε σπίτι σας, αρχίζετε και με χλεβάζετε. 10 φορές σας χλεβάζω εγώ. Γιατί είστε αναξιοπρεπείς. Γιατί δεν έχετε αξιοπρέπεια, δεν έχετε με τι να ασχοληθείτε. Εντάξει. Το λύσαμε. Ο άνθρωπος ασχολείται με τον εαυτούλη του, με τον κολαράκο του. Δεν τον νοιάζει ο διπλανός, ούτε ο παραδιπλανός.
δεν τον νοιάζει καν, τι να σας πω, εδώ και μέσα στα ζευγάρια, ο άντρας με τη γυναίκα. Μετά από κάποια χρόνια χωρίζουν. Δεν τους νοιάζει. Δώσαν όρκο στην εκκλησία. Χωρίζουν. Πάρτε αυτό παράδειγμα. Και γίνονται τα παιδιά μπαλάκι. Να μην την πιάσουμε αυτή την κουβέντα. Εντάξει, γιατί πονάει σε πολλούς. Γιατί οι μισοί είναι χωρισμένοι. Και την τραβάνε τα παιδιά. Εντάξει, να μην την πιάσουμε αυτή την κουβέντα. Ο καθένας λοιπόν κοιτάει τον κόλο του και να συνεχίσει να τον κοιτάει και να μην ασχολείται με τις ζωές των άλλων. Και τελευταίο, αυτά τα συμπεράσματα εγώ τα έχω βγάλει από τα 8, από τα 9, από τα 12. Ηλίθια δεν υπήρξα. Είχε πεθάνει ο πατέρας μου και είχα μία φίλη, σε εισαγωγικά, που όταν την είπα ότι πέθανε ο πατέρας μου, γύρισε και μου είπε, ρε φιλενάδα, δεν μπορώ να δυνατήσω. Επιλέξει. Καταλαβαίνετε τι σας λέω. Πέθανε ο πατέρας μου και μου είπε, της πήρα τηλέφωνο και την είπα πέθανε ο πατέρας μου. Αχ, συλληπιτήρια. Ρε φιλενάδα, δεν μπορώ να δυνατήσω. Το καταλαβαίνετε. Ούτε τα τυπικά δεν κράτησε. Ούτε να πει τα ειλικρινή μου συλληπιτήρια. Γιατί δεν υπάρχουν θερμά συλληπιτήρια. Το ακούω και τρελαίνομαι, έτσι. Υπάρχουν μόνο θερμά συγχαρητήρια και ειλικρινή συλληπιτήρια. Θερμά συγχαρητήρια, ειλικρινή συλληπιτήρια. Τρελάθηκα. Αυτή είναι φίλη που εγώ θα την πω τον πόνο μου. Επίσης, να ξέρετε ότι οι άνθρωποι έχουν και ψυχολογικά. Νοιάζεται κανείς? Όχι. Κανένας. Είσαι μόνος σου, φίλε. Μόνος σου παλεύεις, φίλε. Και φίλοι. Είμαστε μόνοι μας. Και δεν το διαπιστώσα τώρα. Το έχω διαπιστώσει από πριν την εφηβεία. Και θα μου πεις γιατί το λες τώρα. Διότι κάποιοι νομίζουν ότι είμαι ηλίθια. Ηλίθια το παίζω. Τρολάρω. Γιατί μου αρέσει να τρολάρω αυτούς που νομίζουν ότι με θεωρούν ηλίθια. Χέστηκαν. Ούτε τους νοιάζει. Απλά εγώ τους έχω μαριονέτες. Γιατί αυτοί που νομίζουν ότι λένε για μένα, εγώ τους τρολάρω. Τους αφήνω να με θεωρούν ηλίθια, γιατί έτσι γουστάρω. Γιατί έτσι κι αλλιώς δεν θα νοιαζόταν για μένα. Δεν θέλω να νοιάζονται για μένα. Δεν θέλω κανείς να νοιάζεται για μένα. Γιατί είναι ψεύτικο το νιάξιμο. Δεν ζήτησα από κανέναν βοήθεια ποτέ. Η ίδια μου η μάνα μου είπε να μου δώσει χρήματα και δεν τα δέχτηκα. Όταν ήμουν νεαρή και ήμουνα μόνη μου. Εντάξει. Αυτά έχω να πω και πολλά άλλα. Ελπίζω και εσείς να συμφωνείτε, ξέρω ότι συμφωνείτε. Απλά θα πω, αν κάποιος πεθάνει, αν πεθάνω, και εσύ, ο Α, ο Β, παιδιά σε 5 λεπτά θα το έχετε ξεχάσει. Ένα κοριτσάκι 9 χρονών, θα σας πω αυτό και κλείνω, πέθανε από καρδιά. Σπάραξε όλη η κοινωνία, εντάξει. Σε 3 λεπτά το είχαν ξεχάσει όλοι. Η άλλη πήγε μαγείρεψε, η άλλη πήγε και στο σούπερ μάρκετ, η άλλη πήγε για καφέ, ο άλλος πήγε στη δουλειά του. Θα μου πεις και τι να κάνει, σταματάει η ζωή? Όχι. Αλλά κανείς δεν νοιάζεται. Κανείς δεν νοιάζεται για τον άλλον. Ποιος πήγε να παρηγορήσει αυτή τη μάνα? Πήγε κανείς? Πήγατε?
Ξέρετε τι περνάει αυτή η μάνα? Μετά από 10, 20, 30 μέρες, 40 μέρες. Αυτή η μάνα δεν ζει. Είναι ζωντανή νεκρή. Λοιπόν, αντίο και ευχαριστώ για τα ψάρια. Bye!